Ξεχάστε το ρύζι. Σήμερα φτιάχνουμε γεμιστές ντομάτες με πληγούρι. Τόσο αρωματικές και νόστιμες που θα γίνουν το νέο αγαπημένο σας καλοκαιρινό φαγητό. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ, το αριστούργημα εννοείται, είναι γεμιστές ντομάτες στο φούρνο με πληγούρι. Και για να μην χάνουμε χρόνο πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως τώρα, φύγαμε. Και για να ξεκινήσουμε το μαγείρεμα έχω επιλέξει 7 έως 8 ντομάτες. Θα κρίνετε από το σκεύος το δικό σας και από τα μέλη της οικογένειάς σας. Εγώ επέλεξα 7 ντομάτες, οι οποίες είναι ίδιου μεγέθους και τώρα πρέπει να τα αδειάσουμε. Εγώ θέλω να το κάνω λιγάκι πιο αισθητικά όμορφο και θα κόψω το καπάκι πάνω. Μπορείτε να το αφήσετε έτσι, μπορείτε όμως και να το κόψετε όλο. Αδειάζω λοιπόν τη σάρκα της ντομάτας με ένα κουτάλι. Πώς το κάνουμε το ξέρουμε όλοι. Κάνουμε πιο λεπτό και το καπάκι, αν έχει ψύχα. Και έτσι θα κάνω όλες τις ντομάτες. Έχω αφαιρέσει τα καπάκια από ντομάτες και τα λατίζω ελαφρώς. Και τις γυρίζω ανάποδα για να αποβάλουν λίγο τα υγρά τους, το χυμό τους. Αλλά το βάζω μέσα στο σκεύος που θα το ψήσω. Αφήνουμε για 10 λεπτά. Και τώρα θα χτυπήσω τις ντομάτες στο blender. Είναι έτοιμο. Ετοιμάζουμε ψιλοκόβοντας το κρεμμύδι. Ετοιμάζουμε και το σκόρδο. Έτοιμο και το σκόρδο. Και με το που ξεκινάω τη σύβραση των υλικών, βάζω να προθερμαίνεται ο φούρνος μου στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Βάζω στη φωτιά ένα ευρύχωρο τηγάνι ή σοτέζα, ό,τι έχετε. Αφήνω λίγο να ζεσταθεί, χωρίς το λάδι. Έχει ζεσταθεί το τηγάνι και βάζω περίπου μισό φλιτζάνι του τσαγιού ελαιόλαδο. Αλλά δεν το αφήνω να κάψει, γιατί το τηγάνι μας είναι ζεστό ήδη. Οπότε με το που βάζουμε, με το που ρίχνουμε το λάδι, αμέσως ρίχνουμε και το κρεμμύδι μέσα. Σοτάρουμε ίσα ίσα για να γυαλίσει λιγάκι.
έχει σοταριστεί ελαφρώς το κρεμμύδι. Προσθέτω το σκόρδο. Επίσης το σοτάρω ελαφρώς. Αφού έχουν σοταριστεί και το κρεμμύδι και το σκόρδο, προσθέτω την ντομάτα που έχω περάσει από blender και αφήνω περίπου μισό φλιτζάνι του τσαϊού. Προσθέτω μισό κουταλάκι του τσαϊού ζάχαρη. Ανακατεύω και αφήνω λίγο να βράσει. Σε μέτρια φωτιά. Μετά από 5 λεπτά που βράζουν οι ντομάτες μου μαζί με το κρεμμύδι, προσθέτω το αλάτι, το μαύρο πιπέρι, λίγο αποξηραμένο δυόσμο, ανακατεύω, δοκιμάζω το αλάτι και αν χρειάζεται το προσθέτω, λιγάκι ακόμα. Και προσθέτω μέσα 8 κουταλές της σούπας πληγούρι, το οποίο έχω πλύνει. Κλείνω το μάτι. Ανακατεύω. Θα υπολογίσετε ένα κουτάλι της σούπας πληγούρι για την κάθε ντομάτα και ένα κουτάλι παραπάνω. Δηλαδή αν έχω 7 εγώ, έχω βάλει 7 συν άλλο ένα κουτάλι της σούπας. Αφήνω μέσα. Προσθέτω μέσα ένα κουτάλι της σούπας κουκουνάρι. Θα ρίξω ένα μεγαλύτερο μέρος μαϊντανό μέσα στη σάλτσα και θα αφήσω ένα μικρότερο για τη διακόσμηση. Για την ένταση θα κόψω και φρέσκο δυόσμο μέσα. Ανακατεύω. Δοκιμάζω τη γεύση. Όλο αυτό κάνουμε στο σβησμένο μάτι. Από τη στιγμή που βάλαμε μέσα το πληγούρι, σβήνουμε το μάτι, απλά το αφήνουμε πάνω στην εστία, σβησμένη εννοείται. Δοκιμάζω αφού έχει κρυώσει λίγο η γέμισή μας, σπάω μέσα περίπου 100-150 γραμμάρια ανθότυρο. Αν σας αρέσει η φέτα, μπορείτε να βάλετε και τη φέτα. Ανακατεύω καλά και είναι έτοιμο να γεμίσω τις ντομάτες μου. Ποίημα. Όπου είναι μεγάλα κομμάτια, τα σπάτε με την κουτάλα. Τα ξέρετε, όλες είστε πολύ καλές νοικοκυρές. Εξάλλου γι' αυτό παρακολουθείτε εμένα. Χιούμορ. Ελληνίδες γενικά θυμίζονται
για την καλή μαγειρική και οι περισσότερες, η πλειοψηφία των γυναικών είναι πολύ καλές μαγείρισες. Έτοιμο. Οι ντομάτες έχουν βγάλει υγρό. Τις μεταφέρω σε ένα πιάτο. Για να ετοιμάσω το πυθμένα που θα τοποθετήσουμε τις ντομάτες μας. Βλέπετε ότι έχει βγάλει αρκετό υγρό, δεν το πετάμε εννοείται, το αφήνουμε εκεί που είναι και θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Και ελάτε να ετοιμάσουμε το πυθμένα του σκεύους που θα τοποθετήσουμε τις ντομάτες μας. Ξέρουμε ότι υπάρχει λίγο χυμός ντομάτας μέσα που έχουν αποβάλει οι ντομάτες με το αλάτι. Προσθέτω αυτό το μισό φλιτζάνι που έχω αφήσει από φρέσκες ντομάτες. Προσθέτω 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο. Λιγάκι ζάχαρη λευκή, κρυσταλλική, πολύ λίγο. Ανακατεύω. Λίγο αλατάκι που έχω με βότανα. Εσείς μπορείτε να βάλετε ένα απλό αλάτι. Ανακατεύω καλά. Και τοποθετώ μέσα τις ντομάτες. Μέσα στις ντομάτες ρίχνω ελάχιστη ζάχαρη, δηλαδή μισό κουταλάκι το γλυκό, το οποίο θα το μοιράσω σε 7 ντομάτες. Και πάμε τώρα να γεμίσουμε. Δεν το γεμίζουμε μέχρι τέρμα γιατί θα φουσκώσει το πληγούρι. Και αυτό που με έμεινε επιπλέον γέμιση βάζουμε ενδιάμεσα από λίγο. Κλείνουμε τις ντομάτες μας. Έχω 2 πατάτες τις οποίες τις έχω κόψει κυδωνάτες. Τις τοποθετώ μέσα. Ρίχνω λιγάκι επιπλέον λαδάκι φρέσκο από πάνω, όχι πολύ. Πασπαλίζω τα καπάκια με λίγη φρυγανιά. Και είναι πίνακα ζωγραφικής, παρακαλώ. Και μπαίνει στο φούρνο για περίπου 2 ώρες. Δείτε τον πίνακα ζωγραφικής. Δείτε το αριστούργημα που έχουμε φτιάξει. Πόσο λαχταριστό, χρωματιστό και όμορφο. Και το μόνο που έχει μείνει είναι να το σερβίρουμε και να το απολαύσουμε. Και βάζουμε
μία μελωμένη ντοματούλα, λίγες πατατούλες, λίγη γέμιση, από πάνω λίγο φρέσκο μαϊντανό, και δείτε το αριστούργημα. Και ελάτε να το δοκιμάσουμε. Δείτε πώς έχει γίνει. Σπυρωτό, μελωμένο. Και πατάτες. Και ελάτε να το δοκιμάσω λιγάκι. Πεντανόστιμο. Πεντανόστιμο, μελωμένο, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το κλασικό γεμιστό με ρύζι. Τίποτα, σας λέω, σας πληροφορώ ότι πιο υγιεινό και πιο φίνα γεύση. Και μην ξεχνάμε, κόλλα Αλμπίνα 5, κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και για στα χέρια μας όλων. Και πάμε να πούμε 2-3 πραγματάκια. Και τι να πεις εδώ, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω από ό,τι σας είπα, ότι είναι ένα εκλεπτισμένο φαγητό, μία παντεζία χρωμάτων και γεύσεων και μία φορά στα τόσο πρέπει να το φτιάξετε. Το ρύζι το ξέρουμε όλοι και πολύ ωραία, αλλά πληγούρι και αυτό του χαρίζει μία φίνα, πολύ βελούδινη και πολύ μεταξένια γεύση. Αποφάσισε, λέει η Αλμπίνα, βελούδινη ή μεταξένια, βελούδινο μεταξένια. Γιατί κακό είναι. Φτιάξτε το. Πάρα πολύ ωραίο φαγητό, πολύ ωραίο. Καλοκαιρινό, τώρα είναι η εποχή του που οι ντομάτες είναι πάρα πολύ γλυκές, είναι ευκαιρία να τις φτιάχνουμε τώρα. Λοιπόν, και είναι και πολύ παρουσιάσιμο, έτσι. Από εκεί και πέρα, αυτό που πρέπει να προσέχουμε, είπαμε, ντομάτες να είναι γλυκές, μέτριες, όχι πάρα πολύ μεγάλες, αλλά ούτε πολύ μικρές. Αν και μικρές μπορείτε να φτιάξετε και μικρές, είναι ωραία. Δηλαδή μία ντοματούλα και δίπλα τυράκι και καμία σαλάτα, αν θέλετε. Αν δεν θέλετε, έχει αρκετές βιταμίνες. Οπότε δοκιμάστε και αυτή τη γεύση που είναι με πληγούρι, το μπουλγούρ που λέμε. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να το κάνετε το ίδιο και με κάποια άλλα λαχανικά όπως είναι ζαρζαβατικά, όπως είναι πιπέρι, πιπεριές πράσινες, χρωματιστές, κολοκυθάκι γεμιστό, μελιτζάνες, με όλα ταιριάζει. Αλλά δοκιμάστε πρώτα με την ντομάτα και μετά αποφασίζετε τι θα κάνετε. Λοιπόν, όλες αυτές οι διαδικασίες που έκανα, ότι έβαλα στην ντομάτα όταν την άδειασα από την ψύχα, έβαλα λίγο αλατάκι και τους γύρισα ανάποδα και βγάλανε το χυμό τους, αυτό που έβγαλε το αλάτι. Λοιπόν, δεν πετάξαμε τίποτα, το αφήσαμε μέσα στο σκεύος, προσθέσαμε άλλες ντομάτες, κάναμε μία σάλτσα πάρα πολύ ωραία, ελαφριά. Αυτό που μπορείτε να κάνετε, εγώ δεν το έκανα, αν και η συνταγή το έχει αυτό, εγώ δεν το έκανα για να μην το βαραίνω πάρα πολύ. Δηλαδή την ώρα που θα σοτάρετε το κρεμμύδι, λίγο πριν βάλετε την ντομάτα τη φρέσκα, να βάλετε 2 κουταλές της σούπας πελτέ. Αλλά ξέρετε ότι οι πελτές
βαραίνει πάρα πολύ τη σάλτσα και εγώ ήθελα να την κάνω λιγάκι πιο καλοκαιρινή, πιο ελαφριά. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, αν σας αρέσει να είναι λίγο πιο ενισχυμένη η σάλτσα, βάλτε 2 κουταλιές της σούπας και το πελτέ. Τη ζαχαρίτσα, αν η ντομάτα σας δεν είναι πάρα πολύ γλυκιά, εμένα δεν ήταν γλυκιά ενώ ήταν όριμη, είχε έτσι ψύχα πάρα πολύ καλή, αλλά είχε λίγο οξύτητα, οπότε έβαλα λίγο παραπάνω. Επίσης, πατάτες, είδατε ότι τις έκοψα, δεν χρειάζεται να είναι πολλές, 1-2 πατάτες σκιδονάτες πάνω σε μία μερίδα, είναι υπεραρκετές γιατί είναι άμυλο και το ένα και το άλλο, δεν χρειάζεται να το κάνουμε υπερπαραγωγή, έτσι για τη γεύση λιγάκι. Λοιπόν, δυόσμος χαρίζει φρέσκος και το κάνει λιγάκι πιο ενισχυμένο όταν ο δυόσμος είναι αποξηραμένος. Οπότε μπορείτε να βάλετε, όπως έβαλα εγώ, λίγο αποξηραμένο και 3-4 φιλαράκια φρέσκο ψιλοκομμένο. Δεν έχω τίποτα άλλο να προσθέσω, πολύ εύκολο φαγητό, πάρα πολύ γρήγορο. Το πληγούρι αυτό εγώ το αγόρασα σε ένα γνωστό σούπερ μάρκετ, πολύ γνωστό, το ξέρουμε όλοι. Λοιπόν, το Lidl και είχε 99 λεπτά το 1 κιλό. 1 κιλό ή μισό κιλό. Λοιπόν, οπότε αυτό το φαγητό τώρα το καλοκαίρι βγαίνει πάρα πολύ οικονομικό. Να το ξέρετε αυτό, οικονομικό. Δηλαδή, αν θα πάρετε τις ντομάτες μέσα από τη Λαϊκή που είναι πλέον πάρα πολύ φθηνά ή αν έχετε τα δικά σας μποστάνια και έχετε ντομάτες, δεν κοστίζει τίποτα απολύτως. Ένα κρεμμύδι, 3 σκελίδες σκόρδο, εγώ έβαλα 3 μικρά γιατί δεν είχα μεγάλο κρεμμύδι, αλλά αν έχετε μεγάλα κρεμμύδια κανονικά θα βάλετε ένα μέτριο προς μεγάλο, 3 σκελίδες σκόρδο, λοιπόν 7-8 οι κουταλιές της σούπας πληγούρι, λοιπόν και σας βγαίνει ένα φαγητό maximum με 5 ευρώ, maximum με 5 ευρώ. Οπότε και χορταίνει και η οικογένεια. Αν θα ζυμώσετε και μόνοι σας το ψωμί, είστε οι καλύτερες. Το τυρί που έβαλα ανθότυρο, αν θέλετε που το κάνει λιγάκι πιο έτσι, όχι τόσο πικάντικη γεύση όσο κάνει η φέτα, αλλά αν σας αρέσει η φέτα, βάλτε τη φέτα, επίσης είναι σούπερ. Λοιπόν, εδώ τελειώνω, νομίζω ότι δεν έχω να προσθέσω κάτι. Αν βρίσκετε ότι έχετε τι να με ρωτήσετε, ποιες είναι οι απορίες, λοιπόν μου γράφετε κάτω, μην ξεχνάτε like, μην ξεχνάτε εγγραφή αν το βλέπετε χωρίς να έχετε εγγραφή, μην ξεχνάτε να το προωθείτε στις φίλες σας, να στέλνετε φίλους, να στέλνετε την συνταγή και hype εννοείται και να προτείνετε το κανάλι στους φίλους σας. Λοιπόν, στο επόμενο έχουμε αυτό που ζητήσατε την περασμένη φορά, που μοιάζει με γαλατόπιτα, αλλά είναι πολύ πιο ωραίο. Θα φτιάξουμε γαλακτομπούρεκο, έρχεται. Οπότε, περιμένετε για το επόμενο βίντεο, να είστε εκεί, να με περιμένετε και να μου γράψετε τα καλύτερα σχόλια, έτσι όπως ξέρετε, μόνο εσείς που είστε φίλοι μου, δεν σας θεωρώ θεατές όπως λένε οι περισσότεροι, οκ, το βλέπετε, αλλά είστε οι περισσότερες φίλες μου τώρα, 4 χρόνια έχουμε φτιάξει μια καταπληκτική κοινότητα. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και σας στέλνουμε πολύ αγάπη και μια τεράστια αγκαλιά. Γεια σας!